Γεια σε όλους, με λένε Παύλο Καλιάρα και αυτό το βίντεο είναι στα πλαίσια του μαθήματος Πολυμέσα του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Συγκεκριμένα πρόκειται για την πρώτη εργασία όπου καλούμαστε να δείξουμε το χειρισμό μιας πολυμεσικής εφαρμογής. Συγκεκριμένα έχω επιλέξει τον FreeMake Video Converter, ο οποίος είναι ένας μετατροπέας βίντεο όπως λέει και το όνομά του, απλός στη χρήση και δωρεάν στην εγκατάσταση. Υπάρχει έκδοση επιπληρωμή, η οποία παρέχει περισσότερες δυνατότητες όπως προσθήκη υποτίτλων ή watermark, αλλά ακόμα και στη δωρεάν έκδοσή του παρέχει αρκετές δυνατότητες. Μία από αυτές και βασικότερη είναι η επεξεργασία βίντεο, όπου προσθέτοντας βίντεο, ήχο, εικόνα μπορούμε να κάνουμε μια επεξεργασία και στο τέλος να τα εξάγουμε σε μια μορφή που μας αρέσει, όπως MP4, σε βίντεο ή MP3 αν είναι ήχος κτλ. Τη δυνατότητα αυτή θα σας τη δείξω σε λίγο. Επίσης υπάρχει επιλογή για εγγραφή δίσκου DVD για όποιον ενδιαφέρεται να γράψει κάποια βασικά πράγματα, καθώς και η λήψη βίντεο από το ίντερνετ. Δηλαδή πατώντας αυτό το κουμπί, αφού έχετε κάνει copy έναν σύνδεσμο, ας πούμε από το YouTube, μετά συνδέεστε το με τα στοιχεία του YouTube, του λογαριασμού σας και πατάτε download. Αυτή τη στιγμή σε μένα δεν δουλεύει γιατί έχω μια παλιά έκδοση που δεν το υποστηρίζει πλέον, αλλά είμαι σίγουρος ότι στην καινούργια δουλεύει. Δηλαδή κατεβάζει βίντεο από το YouTube. Ένα χαρακτηριστικό του FreeMake, λόγω του ότι είναι δωρεάν, είναι ότι αφήνει στο τέλος του βίντεο το λογότυπο. Κάτι που δεν είναι και τόσο σπαστικό, δηλαδή υπάρχουν άλλοι converters δωρεάν που αφήνουν watermark πάνω στο βίντεο και αυτό το θεωρώ πολύ χειρότερο. Οπότε εν μέρει έχει αυτό το αρνητικό, αλλά δεν είναι και τόσο κουραστικό. Παρ' όλα αυτά έχω καταφέρει πειράζοντας κάποια αρχεία να το αφαιρέσω, αλλά δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες. Ο λόγος που θεωρώ το FreeMake ως πολυμεσική εφαρμογή είναι ότι συνδυάζει βίντεο, ήχο και εικόνα και βγάζει ένα τελικό αποτέλεσμα. Βέβαια έχω και μια εξοικείωση με την εφαρμογή γιατί τη χρησιμοποιώ συχνά, γι' αυτό και παρουσιάζω τη συγκεκριμένη. Λοιπόν, τώρα θα φτιάξουμε ένα βιντεάκι μικρό για να σας δείξω κάποιες βασικές λειτουργίες που έχει. Ξεκινώντας, θα χρησιμοποιήσουμε μερικές φωτογραφίες. Έχω ετοιμάσει κάποιες. Ανοίγοντάς τες, βγαίνουν σαν slideshow των 10 δευτερολέπτων. Πατώντας αυτό το κουμπί μπορούμε να τις επεξεργαστούμε, δηλαδή μην φανταστείτε τρομερές λεπτομέρειες, αλλά μπορούμε να αλλάξουμε τη διάρκεια. Αυτή τη στιγμή παίζουν από 2 δευτερόλεπτα κάθε μία, συνολικά 4. Και κοιτάξτε, αυτό είναι μια καλή αρχή ενός βίντεο. Πατάμε OK και έχουμε 4 δευτερόλεπτα αρχή βίντεο. Μετά θα προσθέσουμε ένα άλλο βίντεο, το οποίο χρειάζεται περικοπή όπως βλέπετε. Αυτό σημαίνει ότι το φορτώνουμε και πατάμε αυτό το κουμπί πάλι για να επεξεργαστούμε. Σε αυτό το βίντεο θέλουμε να κόψουμε τα περιττά σημεία, δηλαδή από τη στιγμή που ξεκινάει η εφαρμογή μέχρι να εμφανιστεί το παράθυρο στην οθόνη, μέχρι εδώ δηλαδή. Αφού φτάσουμε σε αυτό το σημείο, πατάμε αυτό το κουμπί, το οποίο είναι το τέλος επιλογής που θέλουμε να κόψουμε, και μετά πατάμε το ψαλίδι. Αυτή τη στιγμή έχουμε κόψει το πρώτο μέρος του βίντεο, τόσο απλά. Επίσης, καθώς επιλέγουμε βίντεο, επειδή παίρνει χρόνο αυτή η κίνηση, θέλουμε να κόψουμε αυτή την κίνηση από αυτό το σημείο μέχρι την ώρα που θα φορτώσει το βίντεο, δηλαδή τώρα. Τέλος επιλογής, ψαλίδι και είμαστε έτοιμοι. Πατάμε OK και βλέπουμε ότι έχουμε άλλα 8 δευτερόλεπτα βίντεο. Μπορούμε να πατήσουμε αυτό το κουμπί για να τα κάνουμε join, αυτά τα δύο, και στο τελικό αποτέλεσμα να γράψουμε ready. Επίσης
βλέπουμε ότι οι εικόνες δεν έχουν ήχο, αλλά αυτό έχει ήχο. Αν θέλουμε, μπορούμε στο τέλος μετά να επεξεργαστούμε τον τελικό ήχο του βίντεο, αλλά αυτή τη στιγμή θεωρώ σωστό να βγάλουμε τον ήχο και από αυτό. Οπότε έχουμε δύο βίντεο σε ένα χωρίς ήχο. Επίσης μπορούμε να πατήσουμε και αυτό το κουμπί, το οποίο είναι η μοναδική ένωση που μπορεί να κάνει σαν εφέ, το fade το λεγόμενο. Πατάμε εξαγωγή αφού τελειώσουμε σε MP4 και τώρα μπορούμε να ρυθμίσουμε κάποιες παραμέτρους. Δηλαδή μπορούμε να το κάνουμε customize πατώντας αυτό το κουμπί και να αλλάξουμε την ανάλυση του βίντεο, του τελικού. Μπορούμε να αλλάξουμε το frame rate, το κάνουμε μικρότερο ή μεγαλύτερο με ό,τι αυτό συνεπάγεται, ή να αλλάξουμε το bitrate, το οποίο μου αρέσει να το βάζω στο 4800 γιατί καμιά φορά έχω βίντεο μεγάλου μεγέθους και το θεωρώ περιττό να πιάνω τόσο χώρο στη μνήμη, ειδικά όταν δεν χρειάζεσαι υψηλή ποιότητα. Πατάμε OK, διαλέγουμε τον φάκελο προορισμού, αυτή τη στιγμή το έχω έτοιμο, και πατάμε Convert. Περιμένουμε λίγο να φορτώσει και αφού φορτώσει μπορούμε να βρούμε το βίντεο ακριβώς εδώ. Λοιπόν, πατώντας πάνω στο βίντεο ξεκινάει να παίζει, βλέπουμε η εισαγωγή. Ναι, το fade δεν δούλεψε σωστά, να το κάνει συχνά, δεν είναι ότι το κάνει πρώτη φορά. Ξαναλέω, είναι δωρεάν μετατροπέας. Πιθανόν αυτό ήταν ότι προσπαθήσαμε να ενώσουμε ένα slideshow εικόνων με βίντεο. Παρ' όλα αυτά τη δουλειά του την κάνει. Θα τη χαρακτήριζα μια εύκριστη εφαρμογή γενικά. Είναι η εφαρμογή που σε σώζει τις στιγμές που τη χρειάζεσαι. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Μπορούμε να δούμε ότι υπάρχει και επιλογή για περιστροφή βίντεο, σε περίπτωση που βγάλεις κάτι ανάποδα. Η υπότιτλη, όπως σας είπα, είναι έξτρα από άλλο πακέτο. Κάτι άλλο που χρησιμοποιώ συνήθως και με βοηθάει είναι από ένα βίντεο να φιλτράρω τον ήχο, δηλαδή βάζοντας βίντεο πάνω κάνω export σαν mp3, επιλέγω τη μέγιστη ποιότητα ήχου και το κάνω convert, και ουσιαστικά ο ήχος που θα βγει είναι η είσοδος σε ένα άλλο πρόγραμμα που χρησιμοποιώ, το Audacity, πιθανόν το έχετε ακούσει, και επεξεργάζομαι τον ήχο εκεί πέρα. Βγάζω το θόρυβο, επεξεργάζομαι σκηνές, κόβω, ράβω και αφού τελειώσω ξαναβάζω τον ήχο στο ίδιο βίντεο, από εδώ πέρα audio. Αυτός είναι ο ήχος. Δηλαδή αυτός είναι ο πλέον ας πούμε επεξεργασμένος ήχος και το αποτέλεσμα είναι ένα βίντεο με λίγο βελτιωμένο ήχο. Αυτές βλέπω εγώ σαν βασικές λειτουργίες του FreeMake. Πιθανόν η καινούργια έκδοση, αν την κατεβάσετε, να είναι διαφορετική από αυτό. Απλώς θεωρώ ότι σε αυτά τα δωρεάν προγράμματα, όσο ανεβαίνουν οι εκδόσεις, γίνεται όλο και πιο εμπορικό μέχρι να σε αναγκάσει να το αγοράσεις. Προσωπικά μου αρέσει αυτή η έκδοση γιατί είναι το τελευταίο βήμα πριν αρχίσει τις διαφημίσεις και όλα αυτά. Αυτό καταλαβαίνω ότι έχει μια συνέπεια στο ότι ίσως δεν λειτουργούν κάποια πράγματα, όπως η λήψη βίντεο από το ίντερνετ ή το fade μπορεί να είναι κάποιο bug που μπορεί να διορθώθηκε αργότερα, αλλά και η καινούργια εφαρμογή πιστεύω ότι είναι εξίσου χρήσιμη. Ελπίζω να καταλάβατε τις βασικές λειτουργίες του FreeMake και να ήταν κατανοητό το βίντεο. Ευχαριστώ.